begin, I would like to invite the founder and organizer of Graphic Stories, Angeliki Athanasiadi, to share a few words with us. Angeliki. Hello. Welcome, everyone. It's the first time that I speak in English to the public, so I need a clap. Thank you. And now I will speak in Greek. Thank you. Θα μπορούσα να κάνω και stand-up comedy, αλλά εδώ ήρθαμε για πιο σοβαρά πράγματα. Λοιπόν, καταρχήν ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ και εύχομαι να το απολαύσετε. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, αγαπητό κοινό, αγαπητοί συνάδελφοι, καλώς ήρθατε στο Graphic Stories 11. Είναι ιδιαίτερη χαρά και η συγκίνησή μου που σας καλωσορίζω απόψε, εδώ στην πανέμορφη Πάφο, αλλά και διαδικτυακά για όσους μας παρακολουθούν, σε αυτή τη σημαντική στιγμή της δημιουργικής μας διαδρομής. Πέρσι περάσαμε μια τεράστια δοκιμασία και χάρη στην πίστη των ανθρώπων που έχω δίπλα μου, καταφέραμε να είμαστε σήμερα εδώ. Μίλτο, Χατζημάικ, Χρήστο Γρηγοριάδη, Ειρήνη Καρότσι, σας ευχαριστώ. Το φετινό μας θέμα, Shaping Stories, Growing Futures, δεν είναι απλώς ένας τίτλος, είναι μια δήλωση. Μέσα από το design, την τέχνη και τη συνεργασία διαμορφώνουμε ιστορίες προσωπικές, συλλογικές και κοινωνικές. Και αυτές οι ιστορίες γίνονται το έδαφος για να διαμορφωθεί το μέλλον. Ένα μέλλον πιο ουσιαστικό, πιο συνειδητό και πιο δημιουργικό. Ευχαριστούμε θερμά όλους όσοι πίστεψαν σε αυτό το όραμα και στάθηκαν στο πλευρό μας. Το Δήμο Πάφου, που μας φιλοξενεί, στηρίζει και συνεργάζεται δημιουργικά για την πραγματοποίηση του Graphic Stories στην Πάφο. Ευχαριστώ θερμά το Δημοτικό Συμβούλιο για την εμπιστοσύνη στο έργο μας και ιδιαίτερα τους κύριο Γιώργο Πίτρο, την Ιρένα Ζερβού, τον Χρήστο Γιαννή και τον κύριο Ανδρέα Γρηγοριάδη, με τους οποίους συνεργαστήκαμε, και τη Ζωή Χριστοδούλου, που μιλήσαμε για την φιλοξενία της εκθέσης στο ΕΜΠΛΟ. Και φυσικά τον αξιότιμο Δημαρχό κύριο Φέδωνα Φέδωνος. Τους συνδιοργανωτές μας, το Πετρίδιο Ίδρυμα και ολόκληρη την Επιτροπή για την εξαιρετική συνεργασία και την αγάπη τους για τον πολιτισμό και την εκπαίδευση. Θερμές ευχαριστίες στο Cyprus Computer Society, που από το 2016 είναι σταθερός υποστηρικτής μας, και ιδιαίτερα τον κύριο Πανίκο Μασούρα και τη Χριστίνα Παπαμιλτιάδου για την αφοσίωσή τους. Το Υφυπουργείο Πολιτισμού και Τμήμα Σύγχρονου Πολιτισμού, που μετά από 10 χρόνια κατάλαβε τι κάνουμε. Κρατήστε το αυτό. Ιδιαίτερη χαρά φυσικά νιώθουμε και για τη συνεργασία μας με την Αντρία Ναμπέκλε, διοργανώτρια και curator της Καλάνκα Biennale από την Ελβετία. Μέσα από το Project 3&Me φέρνουμε στην Κύπρο ένα βαθύ μήνυμα ως σύμβολο ζωής, ανάπτυξης, μνήμης, σύνδεσης, μετανάστευσης και ανθεκτικότητας για τη σχέση μας με τη φύση, τη ρίζα και την εσωτερική μας ανάπτυξη. Ευχαριστούμε θερμά επίσης τον κύριο Λεπτό Παντελή και τη Λεπτός Group για την ανανεωμένη στήριξή τους φέτος, μετά από τη δημιουργική μας συνύπαρξη στις διοργανώσεις των 3 πρώτων ετών του Graphic Stories. Το British Council για την υποστήριξη και τη συμβολή τους, τον Οργανισμό Ευρωπαϊκών Προγραμμάτων και Πολιτιστικών Σχέσεων, που για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά είμαστε μαζί, το σταθερό μας συνεργάτη και Manés Print Shop για τις άψογες εκτυπώσεις που συνοδεύουν με ποιότητα κάθε μας δράση. Ευχαριστούμε τους χορηγούς επικοινωνίας μας, γιατί χωρίς τη δική του συμβολή το μήνυμά μας δεν θα έφτανε τόσο μακριά. Το RIC, την Εφημερίδα και Ραδιόφωνο Πολίτης, το Ένθετο Παράθυρο, την Digital Tree, την Avantgarde, το Fast Forward, την Dario Advertising, τον ΟΣΥΠΑ και την Μπούσια Cyprus για τη συνεργασία και την υποστήριξη. Θερμές ευχαριστίες και στο μη κερδοσκοπικό οργανισμό Αγκαλιάζω με Αγάπη, ο οποίος μας προσφέρει τα snacks των διαλυμάτων, έναν οργανισμό που σας προτείνω να αναζητήσετε και να στηρίξετε το πολύτιμο έργο τους. Ευχαριστίες και στο καφέ Αυλή της Νεφέλης για τη φιλοξενία του παιδικού εργαστηρίου. Ένα τεράστιο ευχαριστώ όμως στους συνεργάτες και τους εθελοντές μας, Μίλτος Καράς, Ειρήνη Καρότσι, Χρήστος Γρηγοριάδης, Χατζημάικ, Σταύρος Κτίστης, Μαρία Δημητριάδου, Τιμοθέα Ρουσίδου, Γιώργος Παντελίδης, Χάρης Τρουσιώτης, Άγγελος Ευαγγέλου, Ανθή Ευαγγέλου, Γεωργία Παπαλά, Γιάννη Ζαχαριάδη. Τώρα έχω κάτι ξερονόματα που μπορεί να πω και λάθος. Την Τσάρλα και τη Βλάντα, γιατί αν πω τα επίθετα θα γελάσετε, δεν μπορώ να τα πω. Την Άννα Ρόποτ, τη Φλόρα Καρά και την Ελεάνα Καρά, τις κόρες μου. Και Μελίνα Χάτζη Μιχαήλ, την κόρη του Χάτζη Μάικ. Είμαστε περήφανοι που μεγαλώνουμε τα παιδιά μας και είναι εθελοντές φέτος στο συνέδριο. Και φυσικά σε όλους τους συντελεστές του φετινού προγράμματος που θα απολαύσετε σε λίγο, αλλά και εσάς που μας τιμάτε με την παρουσία σας σήμερα.
Θα σας ζητήσω μόνο ένα πράγμα. Να ξεχάσετε για λίγο τα κινητά σας και να κρατήσετε μόνο για να αποτυπώσετε στιγμές και να τις μοιραστείτε. Αξίζει να δώσετε την προσοχή στα σημαντικά που θα ακουστούν και θα παρουσιαστούν σήμερα. Είμαι ιδιαίτερα περηφάνη που έχω γύρω μου ανθρώπους που πιστεύουν στο ίδιο όραμα, που οδεύουμε μαζί στον ίδιο δρόμο και που σήμερα βρισκόμαστε μαζί εδώ για να συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε ιστορίες και να διαμορφώνουμε το μέλλον. Σας ευχαριστώ. Απολαύστε την εκδήλωση.